καιρός είναι κλασικός, 3 με 4 γεμάτο, 12,8 βαθμοί Κελσίου. Έχει κάποιες καλές ρηπές, έχει βέβαιως και περίοδους όπου πέφτει ο άνεμος όπως τώρα. Ξανά πάλι μια ρηπή. Ελπίζω αυτό να μην μας επηρεάσει στη δοκιμή του Φίμη Α3. Πάμε. Να κάνουμε τη δοκιμαστική πτήση του Xiaomi Fimi A3. Έχουμε κάνει καλυμπράσμα πηξίδας όπως ακριβώς δείξαμε και στην παρουσίαση. Το link της παρουσίασης είναι πάνω στο βίντεο. Ενεργοποιούμε την τηλεκατεύθυνση και το αεροσκάφος. Η δοκιμή πτήσης θα γίνει σε CE mode καθότι είμαστε στην Ευρώπη. Να δούμε πώς συμπεριφέρεται. Τώρα είναι σε φάση καλυμπραρίσματος του gimbal. Ο καιρός, όπως βλέπουμε, είναι αρκετά απειλητικός. Έχει μεν κάτι καλές ρηπές. Ελπίζω να μας δημιουργήσει θέμα. Να προλάβουμε τουλάχιστον να δείξουμε τα Intelligent Flight Modes. Η μπαταρία είναι φορτισμένη ως LHV στα 13,05V. Άσχετα ότι το χειριστήριο δείχνει 12,9-12,8 τώρα, 14 δορυφόροι. Είμαστε έτοιμοι, οπότε ξεκινάμε καταγραφή στο βίντεο της κάμερας και στο FPV. Γράφει, οπλίζουμε, πάμε. Ας κάνουμε αυτόματη απογείωση. Οκ. Μάλλον η αυτόματη απογείωση πρέπει να γίνει με κλειστά τα μοτέρ, προφανώς. Το take off. Το αεροσκάφο σηκώνεται 4 μέτρα από το έδαφος, έτσι λένε οι οδηγίες τουλάχιστον. Εδώ από ό,τι βλέπω λέει 5 μέτρα, κάπου εκεί θα είναι, κρατά τη θέση του παρά τον άνεμο. Πάμε να κάνουμε μία βόλτα σε standard mode στο γήπεδο, έτσι για να πάρουμε το feeling του αεροσκάφους. Αρκετά κρύο, οι ρηπές είναι καλές και τα χέρια μου λίγο κρυώνουν. Έλα, τι να κάνουμε. Μάλιστα, είμαι πάρα πολύ κοντά και ήδη βλέπω παράσιτα. Για να ρυθμίσω τις κεραίες προς αυτή την κατεύθυνση. Ας κάνω ένα γύρο πάλι του γηπέδου. Αν κοιτάω κόντρα στον ήλιο όπως θα πρέπει κανονικά, η οθόνη κάπως στρώνει, αλλά σίγουρα θέλει σκιά 2. Λοιπόν, περνώντας από πάνω έχουμε κάποια παραστάκια, λογικό είναι, αναλογικό είναι. Αλλά παρόλα αυτά τώρα το βλέπω ότι πηγαίνει εντάξει, 12,2 η μπαταρία. Ωραία. Ας το φέρουμε κοντά γιατί ο αέρας δυναμώνει. Και να δοκιμάσουμε τα Intelligent Flight Modes. Ρυθμίζω και το gimbal προς τα κάτω. Έρθουμε προς τα εδώ, να έχω τον ήλιο κόντρα για να φαίνομαι καλύτερα. Ακόμα και σε πάντως normal mode είναι πάρα πολύ έτσι ευέλικτο και πώς να το πούμε, παιχνιδιάρικο. Βεβαίως, όπως βλέπετε, με τον ισχυρό άνεμο έχει κάποιες αυξομοιώσεις το βαρόμετρό του, αλλά εντάξει, τίποτα το ανησυχητικό. Πάμε να δούμε τώρα λοιπόν το follow me. Ακολουθεί τώρα κανονικά το χειριστήριο, εμένα δηλαδή. Ας καλυμπράρω λίγο, να γυρίσω το gimbal προς τα κάτω. Σταθερό σχετικά φαίνεται. Με ακολουθεί. Πάμε και προς τα εδώ. Η μπαταρία είναι στα 12V. Το follow me χρησιμοποιεί το GPS που έχει μέσα το χειριστήριο, άρα πρέπει να έχετε τουλάχιστον 12 δορυφόρους. Βγαίνουμε πατώντας το home
από το follow me, ας το φέρω λίγο πιο χαμηλά. Ας κάνουμε τώρα, όσο ο αέρας είναι σε φυσιολογικά επίπεδα, το selfie mode. Πάμε. Καταγραφή βίντεο, για κάποιο λόγο δεν είχε ξεκινήσει. Θα πάει αρκετά ψηλά. Η λήψη εικόνας είναι αρκετά καλή, πολύ λίγα χιόνια. Μην ξεχνάμε ότι εγώ πετάω και σε περιοχή με υψηλές παρεμβολές. Έχει και rescue της τηλεφωνίας από εκεί. Λοιπόν, εδώ τώρα βλέπω χιόνια, αλλά αν στρέψω την κεραία προς το αεροσκάφος, εκεί κάπου εξακολουθώ να βλέπω εικόνα. Είναι στα 138 μέτρα απόσταση και 80 μέτρα ύψος. Ανεβαίνει κι άλλο? Όχι, κατεβαίνει τώρα, έρχεται. Αν γυρίσω τις κεραίες έτσι, είναι χειρότερα. Έτσι λοιπόν είναι καλύτερα. Οκ. Λοιπόν, έρχεται, η μπαταρία είναι στα 11,9 βολτ. Οπωσδήποτε δεν έχουμε την ιδανική απόδοσή της, γιατί είπαμε είναι χαμηλή η θερμοκρασία σχετικά, αλλά την έχω φορτίσει ως LHV, οπότε δεν θα πρέπει να έχουμε ιδιαίτερα θέματα. Λοιπόν, έρχεται πίσω. Το θέμα είναι πού πάει. Ναι. Κατεβαίνει τώρα. Ναι, κατεβαίνει. Οκ. Τελείωσε το selfie mode. Πάμε άλλη μία, το follow me mode, τώρα που γράφει και η κάμερα του αεροσκάφους, για να βλέπουμε πώς με κρατάει. Ωραία. Λειτουργεί κανονικά, βγαίνουμε από το follow me. Πάμε να κάνουμε το orbit mode, φέρνοντας το αεροσκάφος πάνω από εμένα. Έτσι ενεργοποιείται αυτό. Και orbit flight, πατάμε OK, δίνουμε pitch προς τα πίσω, αυτόματα ρυθμίζει το ύψος, και δίνουμε και λίγο με το pitch stick την κατεύθυνση περιστροφής. Λοιπόν, ρυθμίζει αυτός και καλά την απόσταση και το ύψος, έτσι λέει ρυθμίζει. Please wait. Ωραία. Και ξεκινάμε με το γιο την περιστροφή. Δεν το βλέπω να κάνει κάτι. Use pitch roll to set. Ok. Τώρα μου λέει να χρησιμοποιήσω το pitch ή το roll. Ο αέρας δυνάμωσε πάρα πολύ. Βλέπετε ότι τον παλεύει όμως. Για να έρθω λίγο στο σημείο εδώ να δούμε πως κρατάει την περιστροφή. Είναι σε φάση πάντως orbit. Αν θα κάνει μια καλή περιστροφή γύρω από εμένα, δεν μπορεί να κάνει και τόσο καλό orbit. Βγαίνω από το orbit mode, πάω πιο πίσω, ξαναδοκιμάζω. Εδώ ενεργοποιώ το orbit. Λοιπόν, ok. Πάμε εδώ. Orbiting, auto adjust. Περιμένουμε να μας δώσει ένδειξη ότι να ξεκινήσουμε. Για κάποιο λόγο ρυθμίζει. Θέλει να ρυθμίσει. Ωραία, τώρα μας λέει use pitch roll stick to control orbit. Δίνω roll δεξιά. Κάνει περιστροφή, αλλά δεν κάνει εκεί που θα πρέπει να είναι, να κάνει τουλάχιστον, και να κρατά το αντικείμενο στο πλάνο. Βλέπετε ότι κινούμε συνέχεια. Δεν θα έπρεπε αυτό να γίνεται. Το orbit δεν θεωρώ λοιπόν ότι είναι σωστό.
σίγουρα πρέπει να το διορθώσει η φήμη, γιατί τουλάχιστον δεν λειτουργεί. Τουλάχιστον στο τελευταίο firmware που χρησιμοποιώ. Κάνει περιστροφή, αλλά η στόχευση είναι ό,τι να είναι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα υπόλοιπα flight modes. Λοιπόν, follow me selfie mode, headless mode δεν το δοκιμάζουμε. Το fixed wing στην ουσία δίνουμε pitch μπροστά και το αεροσκάφος κινείται συνέχεια εμπρός, όπως βλέπετε. Δεν κάνω εγώ κάτι και κινείται σαν πτέρυγα, πάει δηλαδή. Ας σηκώσουμε λίγο πιο πάνω το gimbal. Κάτι άλλο το οποίο παρατήρησα και στις μικρές δοκιμές που έκανα στο σπίτι είναι ότι το gimbal όταν ξεκινήσει το αεροσκάφος και κάνει το initialization, άσχετα με το τι έχετε στις ρυθμίσεις σαν calibration, παίρνει σαν ορίζοντα, σαν level του ορίζοντα αυτό το οποίο έχει εκείνη τη στιγμή. Όπως βλέπετε τώρα, ο ορίζοντας είναι θεόστραβος, δηλαδή ακόμα και ρυθμίζοντας το σε κάποια φάση χαλάει. Αν πάω προς τα εδώ, λίγο βγήκα από το fixed wing να δούμε λίγο τον ορίζοντα. Λοιπόν, διορθώνεται μεν σε κάποια φάση στον αέρα ενώ βρίσκεται το αεροσκάφος η κατεύθυνση του ορίζοντα, αλλά καλό θα είναι να το έχετε αυτό υπόψη σας όταν το ξεκινάτε, να ξεκινάει από απόλυτα επίπεδο έδαφος. Το γήπεδο εδώ δεν είναι επίπεδο, έχει κλείσει, γιατί είμαστε σε βουνό επάνω. Λοιπόν, δείξαμε και το fixed wing mode. Πάμε να δούμε τώρα αν έχουμε κάτι άλλο. Λοιπόν, cinematic mode. Εντάξει, τώρα αυτό ουσιαστικά με full pitch βλέπετε ότι πάει πολύ πιο αργά σε σχέση με πριν. Υποτίθεται ότι έχει περιορίσει πολύ. Δηλαδή τώρα αυτή τη στιγμή δίνω full γιο και βλέπετε πόσο μεγάλη είναι η ακτίνα περιστροφής. Για να πάρει και κανείς σταθερό βίντεο, αρκετά καλά για 2-axis gimbal παρά τον δυνατό άνεμο. Ωραία. Πάμε προς τα εδώ. Βγαίνουμε και από το cinematic mode. Λοιπόν, ας πάμε λίγο να δούμε και το sport mode. Ακόμα μπαταρία έχω, 11,3 βολτίνη. Τώρα γυρνάω σε sport mode. Σταματάω τα πουλάκια που βρεθήκαν εδώ, τέλος πάντων. Λοιπόν, έχουμε γυρίσει τώρα σε sport mode. Σημαντικά μεγαλύτερες οι κλίσεις που παίρνει το αεροσκάφος και αρκετά πιο γρήγορο η απόκρισή του. Έχουμε full GPS λειτουργία στο sport mode. Πάει πάρα πολύ ωραία, αλλά θέλει ανοιχτό χώρο γιατί οπωσδήποτε αναπτύσσει πολύ μεγαλύτερη ταχύτητα, μέχρι 18 μέτρα το δευτερόλεπτο, κόντρα στον άνεμο. Ωραία. Ας γυρίσουμε σε κανονικό flight mode. Σταματάμε. Λοιπόν, να πάμε λίγο πιο ψηλά, να πάρουμε και μια έτσι φωτογραφία του μέρους, μια πανοραμική. Είναι η πρώτη ουσιαστικά πτήση του Φίμη Α3. Στην προηγούμενη δυστυχώς που έκανα δεν είχα υλικό από την onboard κάμερα γιατί η κάρτα καταστράφηκε. Λοιπόν, είμαστε τώρα σε ύψος 57 μέτρων. Κάνουμε μία περιστροφή 360 μοίρες. Το πάω σχετικά αργά. Οι κεραίες καλό είναι να βλέπουν πάντα το αεροσκάφος. Τώρα εδώ βλέπω καθαρά με την εικόνα. Έχω λίγα χιονάκια, αλλά βλέπω. Θα κάνουμε και κάποια δοκιμή όταν καλυτερεύσει ο καιρός και σε FCC mode, να δούμε λίγο αν βελτιώνεται η κατάσταση. Ωραία. Λοιπόν, σταματάμε την εγγραφή εδώ όπως είμαστε. Ας πάρουμε και μερικές φωτογραφίες για αναφορά. Η αλήθεια είναι ότι έχει ομίχλη. Πιθανότατα να τη βλέπετε κι εσείς η φωτογραφία, γιατί
Ο καιρός είναι, είπαμε, απρόβλεπτος και απειλητικός. Τουλάχιστον να προλάβουμε να κάνουμε τη δοκιμή μας. Ωραία. Ξεκινάμε την εγγραφή βίντεο. Είμαστε σε απόσταση 23 μέτρων και ύψος 58 μέτρα. Πάμε προς τη Λαγκάδα και ενεργοποιούμε το return to home για να ολοκληρώσουμε την παρουσίαση. Πάντως αντιδρά πάρα πολύ όμορφα παρά τον άνεμο. Πετάω σε standard mode αυτή τη στιγμή. Καλά είμαστε εδώ. Ωραία. Ενεργοποιούμε return to home. Auto returning. Λοιπόν, low battery of FC, μάλιστα. Χαμηλή μπαταρία του flight controller στα 11V. Εντάξει, η φήμη έχει βάλει σχετικά υψηλά την ένδειξη για την χαμηλή στάθμη μπαταρίας. Στα 11V, πόσο μια LHV μπαταρία έχει αρκετό χρόνο ακόμα, μπορεί να πάει άνετα μέχρι τα 10,8-10,9V. Λοιπόν, ήρθα τώρα από εδώ από πάνω να δούμε πού θα κατέβει. Κατεβαίνει. Κατεβαίνει. Μάλιστα. Εάν δεν κάνει κάποια διόρθωση που δεν το βλέπω, η ακρίβεια του return to home είναι απλά απογοητευτική. Πάνω από 5 μέτρα απόσταση. Δείχνει η μπαταρία του αεροσκάφους ότι είναι εξαντλημένη. Δεν ξέρω αν αυτό παίζει ρόλο, πάντως προσγειώνεται μεν, αλλά σταματάω και την εγγραφή. Από εκεί απογειωθήκαμε, εδώ καταλήξαμε. Δεν είναι καλή η ακρίβεια σε καμία περίπτωση. Εντάξει, δεν είναι το χάνει κανείς. Ούτως ή άλλως το return to home είναι σαν λειτουργία πιο πολύ για να το φέρει κοντά και να το προσγειώσετε εσείς. Αλλά τουλάχιστον θα περιμέναμε λίγο καλύτερη ακρίβεια. Δεν ξέρω αν επηρεάζεται από την ένδειξη που γράφει για low battery για τον flight controller και μειώνει τέλος πάντων την ακρίβεια του GPS για να το φέρει όσο πιο κοντά γίνεται να προσγειωθεί, δηλαδή χωρίς προβλήματα. Πάντως είναι αρκετά μακριά. Θέλω να κάνω και κάποια δοκιμή ακόμα όταν βελτιωθούν οι συνθήκες, για να μην έχουμε τόσο μεγάλη απόκλιση, να δούμε τουλάχιστον αν έχουμε ξανά τόσο μεγάλη απόκλιση χωρίς η μπαταρία να έχει εξαντληθεί όπως λέει τώρα. Παρ' όλα αυτά δείχνει 11,3V σε ισορροπία. Σίγουρα πάντως είναι κάτι το οποίο χρήζει ακόμα βελτίωσης από τη φήμη. Αυτή ήταν η δοκιμαστική πτήση του Φήμη Α3. Σε γενικές γραμμές είναι ένα πάρα πολύ καλό αεροσκάφος για τα χρήματα αυτά. Μην ξεχνάμε ότι στην κατηγορία τιμής αυτή άλλα έχουν υποδέστερες κάμερες, πόσο μάλλον έχουν και gimbal με όλα αυτά τα flight modes. Εκτιμώ ότι θα βελτιωθεί ακόμα περισσότερο με επερχόμενα firmware updates. Η εταιρεία το υποστηρίζει καλά. Πάντως είναι μια πάρα πολύ καλή, άρεστη θα έλεγα, επιλογή για έναν αρχάριο. Είναι η καλύτερη value for money επιλογή αυτή τη στιγμή σε αυτή την κατηγορία χρημάτων και το συστήνω ανεπιφύλακτα για αυτούς οι οποίοι θέλουν ένα αεροσκάφος γενικής χρήσης που να μπορεί να πάρει και αξιοπρεπείς φωτογραφίες και βίντεο. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε αυτήν εδώ τη μικρή δοκιμαστική πτήση. Παρακαλώ γραφτείτε στο κανάλι και καλή συνέχεια. Γεια σας.